Καλησπέρα, καλησπέρα, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και πάλι. Σήμερα έχουμε Nail Day, που σημαίνει ότι θα δούμε και θα κάνουμε ένα review για κάποια πράγματα που πήρα από το Temu, που αφορούν φυσικά τα νύχια. Είναι κάτι πιο παρακινδυνευμένο αυτή τη φορά. Έχω πάρει υλικό gel, να δοκιμάσουμε και να το δούμε, γιατί πραγματικά το βλέπω παντού, λόγω του ότι ασχολούμαι με την Temu τέλος πάντων και παίρνω πράγματα διάφορα κτλ. Αυτό μου πετάει συνέχεια διάφορα πράγματα και είπα να κάνω ένα review για μένα, για σένα, για όλους μας. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχω πάρει. Σας έχω λίγο προετοιμάσει από ένα προηγούμενο βίντεο για το τι περίπου θα δείτε, αλλά σε γενικές γραμμές θα το δούμε τώρα μαζί. Παρ' όλα αυτά είναι και TPO free και HEMA free, δηλαδή είναι απολύτως ασφαλές να το χρησιμοποιήσεις αυτό το υλικό. Παρ' όλα αυτά δεν αφορά κάποια εταιρεία της Ελλάδας και είναι κάπως παρακινδυνευμένο, θα πω εγώ. Εγώ φυσικά, επειδή δεν πιστεύω να είσαστε τίποτα φυσιολογικοί εσείς και να μην ανοίγετε τα πακέτα σας στο αμάξι, όπως κάνω εγώ με το που σκάσει το πακέτο και έχω πάρει και το έχω παραλάβει ειδικά με τα αμάξι, ανοίγω το πακέτο μου, δεν το συζητώ αυτό, εννοείται έτσι, με μια μυρωδιά, κάτι, να δω λίγο τα πράγματα έτσι στα κλεφτά, μέχρι να φτάσω στο σπίτι και να τα ανοίξω, να κάνω το unboxing, το παραδοσιακό, το πρωτοπαράδοτο. Παρόλα αυτά, έχω πάρει μια μικρή γεύση, όπως βλέπετε έχω σημειώσει και άσπρο και ροζ, για να μην τα μπερδέψω την ώρα της διαδικασίας. Το ένα όντως είναι άσπρο και το άλλο όντως είναι ροζ, απλά είναι τα γαλακτερά, δηλαδή δεν είναι cover. Δεν θα το δουλέψω πάνω μου, θα το δουλέψω σε tips, ώστε να το δούμε λίγο εκεί καλύτερα. Δεν θα ήθελα να το βάλω πάνω μου, να σου πω την αλήθεια. Συγχωρέστε με γι' αυτό, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να δω τι ρευστότητα είναι, πόσο καλά πολυμερίζεται και γενικότερα να κάνουμε ένα σωστό review για αυτά τα προϊόντα. Η εταιρεία είναι αυτή εδώ, από την οποία έχω πάρει και κάποια μανό πρόσφατα, μπορεί να τα έχετε πετύχει και στα βιντεάκια. Και αυτά είναι TPO free και HEMA free. Πάμε λοιπόν να δούμε, έχω πάρει και αυτό που είναι ένα μανό. Και έχω πάρει και αυτό που είναι το Blossom, όπως λέμε το που ανοίγει. Λοιπόν, έχω πάρει ένα χρώμα που είναι αυτό εδώ, έρχεται πάντα σε κουτάκι. Εγώ φυσικά το άνοιξα και το δοκίμασα ήδη, εννοείται, συγγνώμη κορίτσια και αγόρια, αλλά είμαι πολύ ανυπόμονη. Το ένα το χρώμα είναι αυτό, το οποίο είναι το ροζ. Διότι όσο συζητούσα φυσικά στα βίντεό μου για το ότι έχω πρόβλημα με το ροζ χρώμα στα μανό, τσουπ, όλο μου πέταγε φυσικά διαφημίσεις για ροζ βερνίκια. Αλίμονο, σας παρακαλώ. Και φυσικά πήρα και από άλλες εταιρείες και φυσικά πήρα και από την Temu. Ήθελα πάρα πολύ να δω αυτή την εταιρεία. Όντως μου αρέσει πάρα πολύ το μπουκαλάκι καταρχάς. Κοίτα εδώ, μια ομορφιά. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Χρυσό, έτσι, μινιμαλιστικό. Είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Ήθελα οπωσδήποτε να το δοκιμάσω. Κάποια άλλα μανό που πήρα, η ρευστότητά τους είναι κάπως παχύρευστη. Αυτό είναι λίγο καλύτερο, να σου πω την αλήθεια. Αυτά ως επιτοπλίστων. Θα πάμε να δούμε σιγά σιγά μαζί. Και αυτό είναι το Blossom. Το γράφει από πάνω. Και πάμε μαζί να το δούμε σε ένα tip. Θα περάσω φυσικά το χρώμα το ροζ, ώστε να έχω μια ιδέα. Και θα σας το δείξω και σε επόμενο βίντεο. Περνάω εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραία η ρευστότητά του, ακριβώς με βοηθάει για να βάψω πολύ σωστά το τυπάκι μου. Και φύγαμε για πολυμερισμό. Θα περάσω φυσικά και ένα δεύτερο χέρι στο ίδιο τυπάκι, για να δούμε τι γίνεται. Δεν θα πάω με τρελή αντίθεση, θα πάω με το νούμερο 1 μου,
το νούμερο 1 μου είναι στη δικιά μου την παλέτα το λευκό. Έχω περάσει μια καλή ποσότητα από Blooming. Δεν θέλω να το παρακάνω, γιατί θέλω να πολυμεριστεί σωστά. Λοιπόν, να δούμε τι θα κάνει και πώς θα αντιδράσει μόλις βάλουμε το Blooming. Ανοίγει, δεν ανοίγει, θα μας βοηθήσει για αυτό που θέλουμε να κάνουμε ή θα είναι η καταστροφή μας? Και κάπου εδώ έχω τελειώσει. Ανοίγει, μπορώ να πω. Ανοίγει καλά. Αργά, αλλά ανοίγει. Ίσως μας βοηθάει και περισσότερο, να σου πω την αλήθεια αυτό. Σε πολλές αρχάριες τεχνήτριες. Θα δουλέψει δηλαδή κάπως καλά. Διότι θα θέλουμε να κάνουμε τις τελίτσες λίγο πιο συγκεκριμένα. Και θα θέλουμε λίγο παραπάνω χρόνο. Πάμε να πολυμερίσουμε. Και κάπου εδώ έχει βγει το τυπάκι μας, έχει τελειώσει τον πολυμερισμό του. Τα έχει πάει πολύ καλά, μπορώ να πω. Έχει κάποια κενάκια και κάπως έχει ανοίξει κάπως περίεργα. Δεν είναι απολύτως καλό, θα πω εγώ. Δηλαδή το Blooming συνήθως δεν κάνει αυτές τις γραμμούλες και αυτά τα νεράκια εδώ στο κέντρο δηλαδή. Ανοίγει λίγο πιο ομοιόμορφα, μπορώ να πω. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Νομίζω ότι δεν θα έχω μια καλή κριτική για αυτό το προϊόν. Παρ' όλα αυτά είστε ελεύθεροι να κάνετε ό,τι θέλετε. Αν σας ικανοποίησε και σας αρέσει αυτό που βλέπετε, μπορείτε να το πάρετε. Κάπου εδώ θα ήθελα να σας δείξω και αυτό το τυπάκι που έχω φτιάξει από προηγούμενη φορά, τέλος πάντων. Δεν κοιτάω ποτέ εκεί που πρέπει την κάμερα. Με συγχωρείτε πολύ. Εν περιπτώσει. Εδώ όπως θα δείτε έχω κάνει διχρωμία με τα υπάρχοντα χρώματα. Θα σας τα δείξω και πολύ καλύτερα σε λιγάκι. Κάπως έτσι θα με βοηθούσε καλύτερα η κάμερα, να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, και πάμε μαζί κάπως να χτίσουμε, όχι ακριβώς να χτίσουμε, να μιμηθούμε ένα χτίσιμο, ώστε να δούμε πώς φτιάχνεται. Αυτό είναι το ροζ το χρώμα. Είναι το δεύτερο. Είναι και τα δύο σαν γαλακτερά, όπως βλέπετε. Το ένα είναι γαλακτερό άσπρο και το άλλο είναι ημιδιάφανο ροζ. Πάρα πολύ μου αρέσει. Εγώ εδώ, λίγο μακριά από τα υλικά. Εδώ είμαστε, λοιπόν, και αφού έχω ολοκληρώσει το μπαφάρισμα, θα περάσω το υλικό μου. Λοιπόν, πάμε πρώτα στο ροζ. Προσπαθώ να σας δείχνω κάπως τη ρευστότητα του υλικού. Θα περάσω μια καλή, αλλά πολύ συρτή πάνω στο τυπάκι, ώστε να κάνω την τεχνική της σταγόνας, όπως λέμε. Θα πάρω ένα αρκετά μεγάλη ποσότητα, έτσι, παραπήρα μου φαίνεται. Τέλος πάντων θα το δούμε. Και θα ξεκινήσω
κάπως να χτίζω το ήδη υπάρχουν τυπάκι. Όπως βλέπετε, παρόλο που κάπως ξεχύνεται δεξιά-αριστερά, μαζεύεται και πάρα πολύ εύκολα. Δεξιά και αριστερά. Και κάπου εδώ τραβάω προς τα κάτω, όπως το κλασικό νυχάκι. Απλά εδώ από ό,τι βλέπω έβαλα υλικό, οπότε θα το πάρω και θα απλώσω με το υπόλοιπο. Παρόλο που είναι αρκετά ρευστό, είναι και αρκετά κολλώδες, ώστε να το πηγαίνεις και να το φέρνεις όπου θέλεις εσύ. Κάπως έτσι. Έχω κάνει αυτό που είναι να κάνω. Και θα πολυμερίσω για 60 δευτερόλεπτα να δω πώς θα τα πάει το υλικό μου. Κάπου εδώ θα σας δείξω και το άλλο λοιπόν. Το τυπάκι αυτό το έχω ήδη φτιάξει, όπως θα δείτε. Και εδώ είναι το ροζ χρώμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έβαλα πάρα πολύ ροζ, όσο λευκό, γαλακτερό. Και φαίνεται πολύ ελάχιστη δηλαδή η αίσθηση του όμπρε, καταλάβατε τι θέλω να πω. Οπότε κάπως εδώ θα το δούμε καλύτερα. Και ολοκληρώθηκε, βλέπεις το χρώμα του, δηλαδή είναι μη διάφανο ροζ. Το ροζ φαίνεται πιο πολύ εδώ, έτσι. Είναι αρκετά καλό μπορώ να πω. Φυσικά έχει και κολλώδη ουσία. Αφού καθαρίσω, θέλω να ελέγξω. Είναι μια χαρά. Μου φαίνεται πάρα πολύ καλό το αποτέλεσμα. Προσπαθώ να του κάνω χαρακές, ώστε να δω πώς αντιδράει. Δεν μπορώ να πω ότι του έκανε και ιδιαίτερη ζημιά. Είναι αρκετά σκληρό. Αρκετά σκληρό. Μπράβο. Μπράβο στην Τέμου. Έχει φτιάξει ένα ωραίο υλικό. Για να μην χαλάσω και δεύτερο τυπάκι και να με συγχωρείτε γιατί τα έχω ώστε να βάζουμε τα χρωματάκια στις παλέτες. Πάμε εδώ στο ίδιο τυπάκι να ελέγξουμε και το άλλο. Αυτό είναι κάπως πιο ρευστό μου φαίνεται. Δεν ξέρω γιατί μου φαίνεται έτσι. Μάλλον λόγω της χρωστικής, ίσως το άλλο είναι λίγο πιο διαφορετικό. Τι να σας πω, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και η ιδέα μου. Αφού περάσω μια καλή στρώση, ναι, τώρα είμαι απολύτως σίγουρη γιατί δεν μπορώ με τίποτα να το σηκώσω χωρίς το αραχνάκι του, όπως το λέω εγώ. Λοιπόν, έχει λίγο παραπάνω έντονη ρευστότητα αυτό το χρώμα, από ό,τι βλέπω. Φυσικά και παραέβαλα και το έκανα επίτηδες αυτή τη φορά, ώστε να δούμε και σε πιο παχές στρώσεις πώς αντιδράει αυτό το υλικό. Έτσι. Εγώ η αλήθεια είναι ότι εμπιστεύομαι τη Λολότα σε αυτά τα υλικά, όπως και στην ακριλική πούδρα, την οποία χρησιμοποιώ. Παρ' όλα αυτά, με έχει ενθουσιάσει αυτό το υλικό. Το έκανα απολύτως χοντρό
Και ξαναλέω, το έκανα επίτηδες για να δω πώς αντιδράει αυτό το υλικό σε μεγαλύτερη ποσότητα πάνω στο τυπάκι μου. Πολυμερίζω για 60 δευτερόλεπτα. Και κάπου εδώ έχει ολοκληρωθεί ο πολυμερισμός. Θα πάρουμε και την κολλώδη ουσία, ακόμα καίει αρκετά το τυπάκι, γιατί ήταν και παχιά η στρώση. Και είναι μια χαρά από ό,τι βλέπεις. Δεν έχει αντιδράσει κάπως άσχημα, να τρέξει, να είναι κάπως. Κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα με πριν. Προσπαθώ έτσι να του ανοίξω κάπως τρύπα ή κάτι, ώστε να δω αν έχει πολυμεριστεί πιο πολύ σωστά. Όχι, είναι μια χαρά. Μπράβο, δεν το περίμενα τόσο πολύ, τόσο καλά. Αυτά λοιπόν είναι τα δύο χρωματάκια. Σε περίπτωση που θέλεις, τα ονόματά τους είναι εδώ από κάτω. Pinkish White είναι το ένα και Milky Gel White είναι το άλλο. Είναι πολύ σωστή η ρευστότητά τους, μπορείς να τα πάρεις οπωσδήποτε για πρακτική στο σπίτι, κάνοντας στο χέρι της Ναταλή ή της Τζέσικας, όπως λέμε τα χέρια, όπως λέμε τα χέρια από τις κούκλες που χρησιμοποιούμε για τις πρακτικές. Και τελειώσαμε λοιπόν με τα υλικά μας. Εμένα μου φάνηκαν πάρα πολύ καλά, μπορώ να πω. Είναι, τι να σου πω, τα αξίζει τα λεφτά του και τα αξίζει γιατί αν θέλεις να πάρεις υλικά για πρακτική, αυτό το υλικό, κοίτα πόσο μεγάλο είναι. Θα σου πω και πόσο μεγάλο είναι. Είναι 150 γραμμάρια. Έξω, εδώ πέρα, στην Ελλάδα δηλαδή, τέτοια μπορείς να βρεις και πιο χαμηλές τιμές και μπορείς να βρεις και με 15 ευρώ, αλλά με 8 ευρώ δεν βρίσκεις με τίποτα. Και με αυτή τη ρευστότητα ώστε να μπορέσεις να δουλεύεις το υλικό σου και να ξέρεις ότι ναι, κάνω μια καλή δουλειά. Αυτό θα σε βοηθήσει ώστε να μπορέσεις να κάνεις την ωραία σου την πρακτικούλα. Αυτή είναι η άποψή μου για αυτό το συγκεκριμένο υλικό. Για το Blooming Gel τώρα, δεν θα έλεγα ότι είναι και τέλειο. Εμένα ας πούμε δεν μου άρεσε. Ίσως δεν του έδωσα παραπάνω χρόνο, δεν ξέρω. Ο τρόπος που άνοιξε το άσπρο πάνω στο ροζ, δεν μπορώ να πω ότι είναι και ο πιο καλακευτικός. Δηλαδή βλέπω και είναι κάπως, δεν είναι ομοιόμορφο, δεν είναι ωραίο. Δεν μπορώ να πω ότι έχω μια καλή άποψη για αυτό το Blooming Gel. Και άλλο ένα υλικό το οποίο πήρα, τέλος πάντων προϊόν το οποίο πήρα, ήθελα πάρα πολύ καιρό να αλλάξω αυτό εδώ το primer, το primer Acid που είναι της εταιρείας Alessori. Ήθελα να τα αλλάξω γιατί και είναι πάρα πολύ έντονη η μυρωδιά του, μου έχει σπάσει φυσικά αυτό εδώ, το πάνω κομμάτι τέλος πάντων, και γενικά ήθελα να σταματήσω primer με οξύ στις πελάτισσες και γιατί καίει και γιατί δεν κάνει, και πολλές φορές φέρνει και τα αντίθετα αποτελέσματα σε κάποια χέρια. Αυτό όμως το βλέπεις λίγο με τη δουλειά και με το τι πελατολόγιο έχεις. Εμένα ως επιτοπλίστων το πελατολόγιό μου δεν αφορούσε το primer με οξύ και αποφάσισα να πάρω ένα άλλο. Αλλά επειδή μπήκα στη διαδικασία του review, αποφάσισα να πάρω από εκεί. Αποφάσισα να πάρω φυσικά από το Temu. Θα μου πεις καλά, παίρνεις τέτοια υλικά από την Temu? Ναι ρε παιδιά, άμα είναι καλά θα τα πάρουμε, τι να κάνουμε τώρα. Είναι αυτό εδώ, είναι διπλό, το ένα είναι Nail Prep Dehydrator και το άλλο είναι Acid Free Primer και τα δύο είναι εξαιρετικά. Όντως έκανα αρκετές φορές και αρκετές δοκιμές πάνω μου, προτού φυσικά το βάλω σε άλλους.
είχαν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Όντως κάνει την αφυδάτωση που θέλεις. Το ίδιο του το πινελάκι σε βοηθά γιατί έχεις μικρό ώστε να βάλεις εκεί ακριβώς που θέλεις, δεν τρέχει γιατί παίρνει τόσο όσο με αυτό το μικρό πινελάκι. Η μυρωδιά του είναι μια χαρά, δεν είναι δυσάρεστη, δεν καίει την πελάτησα γιατί όχι το dehydrator, το acid free είναι χωρίς οξύ φυσικά και η μυρωδιά του είναι μια χαρά. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα το πινελάκι παίρνει τόσο όσο το θέλεις ρε παιδί μου. Αυτό θέλω να σου δώσω να καταλάβεις, το ότι δεν θα σπαταλάς και δεν θα τρέχει. Εγώ είχα αυτή την εντύπωση. Συνέχεια με αυτό το πινελάκι. Ήτανε κάπως πιο μεγάλο και όσο το έβαζες έτρεχε από εδώ, έτρεχε από εκεί και δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο γιατί δεν κάνει να πηγαίνει στο δέρμα της πελάτησας. Πρέπει να παραμένει μόνο στον ήχη. Και εμένα η αλήθεια είναι ότι με δυσκόλευε πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Οπότε κάπου εδώ να σου πω μια πάρα πολύ θετική κριτική για αυτό το προϊόν. Είναι αυτό εδώ, στο ξαναδείχνω. Μπορείς να το βρεις στην Temu. Δεν έχω δει αν το πουλάνε κάπου αλλού. Πάντως κάνει ακριβώς ό,τι υπόσχεται. Έχω αρκετό καιρό που το χρησιμοποιώ και περιμένω να δω τα αποτελέσματά του και για να στο παρουσιάσω και σένα και για να ξέρεις ότι ναι, είναι ασφαλέστατο και μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Όπως θα έχεις δει και σε προηγούμενο βιντεάκι μου που μιλούσα για τα εργαλεία και το τι μπορείς να πάρεις από το εξωτερικό και τι μπορείς να πάρεις από εδώ, είναι τα εργαλεία. Αν θυμάσαι πολύ καλά, να πέσει φωτιά να με κάψει, διότι είχα πει ότι αν μπορείτε σας παρακαλώ να πάρετε τα εργαλεία σας από εδώ και να φτιάξετε ας πούμε τα εργαλεία σας με καλά και ποιοτικά πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι επειδή είχα κάνει μια παραγγελία, μου πέταξε μετά χωρίς να την έχω ολοκληρώσει. Μου έστειλε μήνυμα η Temu και μου είπε ότι έχω ας πούμε μείωση τιμής και τα λοιπά και μου έβγαλε 5-6 προϊόντα και μου εμφάνισε ένα προϊόν το οποίο ήταν 3 πενσάκια μαζί με 1,5 ευρώ. Και ήθελα πάρα πολύ, έτσι για περιέργεια και έτσι για το βίντεο, να πάρουμε και να δούμε μαζί. Μπορώ να πω ότι έμεινα άφωνη, μου ήρθαν και τα 3 έτσι, έχουν φυσικά προστατευτικά πάνω τους. Εντάξει, άνοιξα εννοείται το ένα, γι' αυτό έχω τέτοιον ενθουσιασμό. Είναι πάρα πολύ καλό, πραγματικά. Για να το βγάλεις κάνει έτσι. Είναι αυτό. Έχει φοβερό κόψιμο, αλήθεια σου λέω. Δεν τα έχω αποστηρώσει ακόμα, δεν τα έχω χρησιμοποιήσει ακόμα. Παρόλα αυτά φαίνεται αρκετά ποιοτικό. Δεν μπορώ να πω ότι είναι του πεταματού, δεν μπορώ να πω ότι δεν θα το χρησιμοποιήσω. Θα το χρησιμοποιήσω, να τα λέμε και αυτά. Αλλά δεν ξέρω πώς θα αντιδράσει στην αποστήρωση. Θα το δούμε. Σε επόμενο βιντεάκι ίσως να στο αναφέρω και ανάμεσα σε κάτι άλλο. Τέλος πάντων. Πάντως αυτά τα 3 μαζί με 1,5 ευρώ και αρκετά καλά ποιοτικός όπως είναι τίμια. Δεν είναι τέλεια, δεν είναι υπέρτατα, είναι τίμια. Αν κόβουνε τουλάχιστον για ένα τρίμηνο με εξάμηνο, είναι μια χαρά, πραγματικά. Τέλος λοιπόν το βίντεο για σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες το βίντεο μου. Θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο εγχείρημα εδώ μαζί. Έχω αρκετές ιδέες για το τι πρόκειται να επακολουθήσει, αλλά δεν θα σας πω απολύτως τίποτα. Θα τα δούμε όλα μαζί. Αν θέλεις να με στηρίξεις, μπορείς να μου κάνεις ένα like, να μου κάνεις ένα subscribe και θα τα ξαναπούμε. Μέχρι τότε, γεια χαρά, φιλιά πολλά!